Χριστός Ανέστη, αδέρφια μου Ρώση και αδερφοί μου, σας εύχομαι ο Θεός να σας φυλάξει από αυτά τα δεινά που έρχονται και από αυτά που πολεμούν οι μεγάλοι για να μας κάνουν. Πολεμά να μας βάλουν εδώ στην κάρτα του πολίτη να ανήκουμε στο διάβολο. Πολεμά να μας βάλουν το εμβόλιο. Έχουν δώσει τόσα, να αποφύγετε αυτά τα νέα που δίνουν και να μείνετε στα παλαιά που είχετε, το οποίο είμαστε πραγματικώς οι Έλληνες, οι Ρώσοι και κάθε κράτος και τις αξίες τους. Να αποφύγετε τα εμβόλια και αυτά που δίνουν. Σας εύχομαι ο Θεός να σας κάνει νικητές, να νικήσετε τον πλάνο, να εξομολογώσετε, να κοινωνάτε για να πάρετε δύναμη από τον Χριστό, το οποίο ομολογάει την αλήθεια του ο Πατέρας σας, για να μπορείτε να αποφύγετε το κάθε κακό που έρχεται, γιατί πολεμά να μας φραγίσουν με τον τρόπο τους. Ο Θεός να σας φυλάξει και όσο μπορείτε να εξομολογώσετε και να κοινωνάτε. Ο Θεός να φυλάξει το έθνος. Χριστός Ανέστη, Χριστός Ανέστη. Καλεβός Ανέστη.